Είμαστε έτοιμοι. Όλα λάθος σήμερα. Δεν ευρίασες τώρα, όχι. Καλημέρα. Το εκτός ωραρίου. Ασφίδε. Αποκλείεται όντως. Πάτσες κατά. Πέθανε. Είναι κουφής. Η κοπέλα δεν έχει έλεος, τυραννία μας έχει. Ρε κατάσταση. Αν λέμε για το καλό. Μια γρία παπογρία. Παρέα αυτή είναι ακατάλληλη. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα vlogάκι, travel vlog. Και πού πάμε? Πάμε Ρώμη, Ιταλία. Πάμε Ρώμη. Είμαστε στην πύλη 10 και έχουμε το Στάθη. Δεν ξέρει πού θα πάμε, τι θα κάνουμε. Ναι. Δεν ξέρει τίποτα, απλά έρχεται έτσι για εκδρομή. Εγώ έκλεισα το σπίτι, Εγώ το έκλεισα. τα αεροπορικά, Εγώ το έκλεισα. τη διαμονή, δεν το είπα. Εγώ την έκλεισα. Τι άλλο έκλεισα? Τίποτα. Τα μουσεία. Η Φένια τα έκλεισε. Αυτά, με τη Σπυριδούλα. Η οποία επίσης δεν έκανε τίποτα. Τι λέει μωρέ. Έκλεισα το πρόγραμμα που το έγραψα στο κινητό μου, Που το έγραψα εγώ γιατί έτρωγε εκείνη την ώρα. τι πιο σύνηθες, και έκλεισα και το... Εγώ έστειλα τις φωτογραφίες για το πρόγραμμα. Η κοπέλα είναι ακατάλληλη, το καταλαβαίνετε λίγο. Έτσι. Και ευτυχώς έχω την Φένια που βοήθησε σε όλα. Γεια! Λοιπόν, έκλεισα όλα τα μουσεία που ο Στάτης ακόμα τη χρωστάει λεφτά και με χρωστάει κι άλλο ο Στάτης, άρα τέλος πάντων να σώψετε, γιατί ήθελε να το παίξει ντίβα και να πάρει βαλίτσα, δεν μπορούσε σε ένα πάκι. Στη νέα σεζόν του American Horror Story, την σεζόν 13. Δεν θα το βάλω αυτό, το ξέρεις έτσι. Γιατί? Να το βάλω για ποιο λόγο? Είναι σπουδαίο νέο. Είναι σπουδαίο για ποιον? Για όσους βλέπουν American Horror Story και αν δεν βλέπουν να το ξεκινήσουν. Κάτι άλλο? Όχι. Είσαι ενθουσιασμένη. Δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμα. Ούτε εγώ. Ναι. Ναι. Εμένα μου έχει σπάσει ήδη τα νεύρα Στάθης. Όχι, σίγουρα θα μου σπάσει και στη συνέχεια. Ήταν του μπαμπά. Ήταν του μπαμπά. Καλώς ήρθατε από... δεν ξέρω εγώ καν που είμαστε. Παιδιά, αν μας γράψουν η εφημερίδα της Ιταλίας. Αυτό σε νοιάζει, παιδί μου, δεν παιδιά. Όχι, αλήθεια σας λέω, παιδιά. Και εγώ την καλή οπτική βλέπω. Απλά αν δεν έμπαινε η κυριούλα, εμείς δεν θα βγάζουμε άκρη. Δεν υπάρχει τρόπος. Μην στρεσάρετε τον κόσμο με την κακή σας ενέργεια. Καλώς ήρθατε στο χάος. Where is the microphone? Λοιπόν, we have scale C. Αρχικά να πω δύο παράπονα θέλω να πω. Πεινάω και μισθάζω. 3 σκάλες, στην A, B και C. Εμείς μάλλον είμαστε στην C, παιδιά. Είναι 8 όροφο. Και δεν ξέρω σε ποιον όροφο είμαστε, αλλά ναι. Η ώρα είναι 12 παρά, φτάσαμε εδώ πέρα στις 9.30. 10.30 με την ώρα της Ελλάδας, δηλαδή τώρα η ώρα είναι 12.30. Η μαύρη και Και η κυρία η Φιλιππινέζα έρχεται να μας ενημερώσει. καλώς ήρθατε! House tour! Λοιπόν, μπαίνεις από την πόρτα. Ωραία. Και αντικρίζεις αυτό. Ωραία. Είναι καναπές το έχει ανοίξει ο άνθρωπος. Και θα κοιμηθούν η Φένια και η Σπυριδούλα ή εγώ με τον Στάθη. Θα δείξει γιατί κανείς δεν θέλει να κοιμηθεί με τον Στάθη. Θα μάθουμε γιατί. Εδώ είναι η τραπεζαρία. Ναι, ναι, που ο Θεός
Θα δούμε αν θα φάμε τίποτα εδώ. Και παιδιά, κοιτάξτε λίγο κουζινάρα. Κουζινάρα όμως έτσι. Το βλέπετε λίγο έτσι. Έχει τα πάντα. Τσέκαρε λίγο. Έλα. Prego. Τι έχει? Buongiorno, por favor. Την κούπα Ελλάδα. Λοιπόν, τέλος. Να την πάρουμε. Διεξάγουμε πολιτισμός εδώ, Γιατί τέτοιο για εσπρέσο. Και φουρνάκι. Δεν ακούγεσαι. Να τα κλέψουμε. Λοιπόν, έλα εδώ, Φέγγι. Λοιπόν, φούρνο, αυτό. Ωραία, πάμε, συνεχίζουμε. Ελάτε. Καθρέφτες εδώ παντού, πάρα πολύ ωραίο φωτισμό για να βαφόμαστε. Τώρα, prego. Βανάκι. Βανάρα. Τα πάντα έχει εδώ. Έχει και πλυντήριο. Κανονικό σπίτι. Ναι, άνετα θα έμενε εδώ. Έχει και μπιντέ. Λοιπόν, προχωράμε. Έχει πολλούς καθρέφτες, μ' αρέσει. Λοιπόν, και τώρα η κρεβατάρα. Έτσι. Ντουλάπα. Έχει εδώ πέρα ρε. Ντουλάπες. Και καθρέφτη πάλι ολόσωμο για να βλέπουμε τα outfit take of the day. Και εντάξει, το μπαλκόνι είναι πολύ αδιάφορο. Έχουμε και σκούπα, μπρο. Ναι, είναι κανονικό σπίτι. Παιδιά, αυτό είναι το house tour. Ελπίζω να σας... Τι τραβήξαμε όμως για να Ναι, το βρούμε. όχι, για να καταλάβετε, ο κυριούλης είπε για να κάνουμε check-out να αφήσουμε τα κλειδιά κάτω από το χαλάκι. Γεια σας. Έμπιστο. Πάμε να φάμε τώρα. Το βράδυ πάμε Μακ. Ναι, γιατί δεν έχει... Όχι, ακούστε με λίγο. Είναι 12 η ώρα, οι άνθρωποι το έχουμε καταλάβει δεν έχουν βραδινή ζωή. Οπότε πάμε στο μόνο μαγαζί που είναι ανοιχτό. Που δεν θέλω καθόλου βέβαια. Αλλά πάμε εκεί, να σώψω. Καλά να κλείσω. Γιατί φαινόμουν σαν Παούλια. Λοιπόν, φτάσαμε, θα κάνουμε το μπανάκι μας τώρα, θα κοιμηθούμε. Βλέπουμε ευτυχισμένοι μαζί. Και αύριο θα ξεκινήσουμε να εξερευνούμε την Ρώμη. Buongiorno. Καλημέρα. Έτσι ξύπνησε. Έτσι ξύπνησα. Έτσι ξύπνησε το κορίτσι μας. Λοιπόν, η Σπυριδούλα θέλει ακόμα ώρα. Δεν το λες αυτό. Οπότε θα πάω εγώ με το Στάθη να πάρουμε τέτοια πράγματα του σούπερ μάρκετ. Δεν πήγε καλά. Φελιτσιτά! Το κρατάω. Ναι. Φελιτσιτά! Φελιτσιτά! Θα πεις καλημέρα. Καλημέρα. Υποφέρησε. Και θες να κάνεις outfit check, σίκα. Καλά, η άλλη δεν είναι έτοιμη ακόμα. Έτοιμη είμαι, μωρέ. Πάμε. Κάνε κύκλο. Τσικυρίκι τον παραδείγμα για το μια γρία παπογριά. Καλημέρα. Θες να κάνεις outfit check? Outfit check. Έλα θεάρα. Λοιπόν, πάμε να περπατήσουμε. Στον κύριο Μόντι. Πάμε. Πρώτη μας στάση είναι στην περιοχή Μόντι. Είναι 9 και 4. Βγήκαμε λίγο εκτός ωραρίου. Δεν προσβάλλουμε. Τι λες. 8 η ώρα πρέπει να ξυπνήσετε τότε. Εγώ είχα βάλει ξυπνητήριο από τις 7. Η Φέγια το έκλεινε. Παιδιά, Φένια το έκλεινε. την κοπέλα την... Πού πας? Τη βαρούσα 5 λεπτά και δεν ήταν...
Γρήγορα ετοιμάστηκα. Όντως. Για τα δεδομένα σας είναι πολύ καλή. Πάμε Μόντι να φάμε, να περπατήσουμε σε εκείνη την περιοχή που λένε ότι είναι πάρα πολύ ωραία και μετά από εκεί κατευθείαν στο Κολοσσέο. Βρισκόμαστε στο Κολοσσέο. Το Κολοσσέο ξεκίνησε να κατασκευάζεται το 70 μετά Χριστόν από τον αυτοκράτορα Βεσπασιανό και ολοκληρώθηκε το 80 μετά Χριστόν από το γιο του Τίτο. Στην αρχαιότητα ήταν γνωστό ως Φλάβιο Αμφιθέατρο επειδή ο αυτοκράτορας που το έκτισε ήταν της δυναστείας των Φλαβίων. Και μετά το όνομα Κολοσσέο προήλθε αργότερα κατά το Μεσαίωνα από τον Κολοσσό, το οποίο ήταν ένα τεράστιο χάλκινο άγαλμα του Νέρονα που βρισκόταν κοντά στο αμφιθέατρο. Είχε χωρητικότητα πάνω από 50.000 κόσμο. Ήταν ο χώρος που διεξάγονταν περίφημες μονομαχίες, τυριομαχίες, εκτελέσεις καταδίκων αλλά και αναπαραστάσεις ναυμαχιών. Έχει 4 ορόφους. Οι θεατές κάθονταν ανάλογα με την κοινωνική τους τάξη. Συνήθως η ανώτερη κοινωνική τάξη καθόταν στους κατώτερους ορόφους για να βλέπουν καλύτερα. Και έχει ανακηρυχθεί μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO και είναι ένα από τα νέα 7 θαύματα του κόσμου. Και επίσης θέλω να πω ότι κάθε Μεγάλη Παρασκευή ο Πάπας επισκέφτεται το Κολοσσέο, fun fact αυτό, για να τιμήσει τους χριστιανούς που σκοτώθηκαν τότε από τους Ρωμαίους. Βρισκόμαστε στην πιάτσα Βενέτσια και πίσω μας έχουμε το μνημείο Altere de Patria ή αλλιώς Πάτρια, όπου χτίστηκε στο τέλη του 19ου αιώνα και περιλαμβάνει τον τάφο του αγνώστου στρατιώτη. Κυρίως γι' αυτό το λόγο έχουμε έρθει κιόλας, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Είναι αφιερωμένο στην ενοποίηση της Ιταλίας και στο βασιλιά Βίκτορα Εμμανουήλ II και είναι γνωστό για το εντυπωσιακό λευκό μάρμαρο και το τεράστιο μέγεθός του, όπως βλέπουμε. Αυτά είχα να πω. Ταλαιπωρούμε αρκετά. Ταλαιπωρία η ίδια. Το παιδί έχει κάτι σε όλες τις σκάλες που υπάρχουν στη Ρώμη. Η κοπέλα δεν έχει έλεος, τυραννία μας έχει. Δεν έχω τυραννία, ήρθαμε... Δεν έχω τυραννία. Δεν έχει τυραννία το κορίτσι. Δεν τυραννάω κανέναν, απλά πάω based to the program και χαλαρά. Μη σου πω πολύ χαλαρά είμαι. Σ' αρέσει Στάθη τίποτα από ό,τι είδαμε σήμερα? Όχι. Η Κοζάνη καλύτερη. Θες να είσαι εδώ? Όχι. Αλεξανδρούπολη. Μιζέρια η ίδια. Θέλουμε να ενημερώσουμε κάπου εδώ ότι άλλαξαν τα πλάνα και η εκκλησία Λουλόγιο που ήταν να πάμε τώρα είναι κλειστή. Συγκεκριμένες ώρες, 1:30 με 5, γιατί έχει κηδεία. Και μετά θα πάμε στην άλλη πλευρά της πόλης. Στην άλλη πλευρά της πόλης. Οπότε δεν ξέρω κατά πόσο εύκολο θα είναι μετά να πάμε στη Λουλόγια. Αυτό ήταν η ατυχία μας για ακόμη μια φορά. Γενικά με τυχαίνουν τέτοια κάθε φορά που πάω εξωτερικό, έτσι. Λοιπόν, ήρθαμε να φάμε σε αυτό που φημίζεται για τις φωκάτζες και μετά εκεί πέρα ακριβώς είναι το Πάνθεον, το οποίο σε λίγο θα μας πει η Σπυριδούλα τι είναι. Τελικά δεν πήγαμε να φάμε τη φωκάτσα, πρέπει να πάμε πιο μετά, να δούμε, γιατί ο Στάθης ήθελε να κάτσουμε για να λέμε όλες τις αλήθειες εκεί πέρα. Δεν θέλω να βγαίνουν ψεύτικα πράγματα, εντάξει. Πώς δεν έχεις θέμα? Ναι, και τώρα κάτσαμε σε ένα που λέγεται
Ενός Εν τω λεπτού. μεταξύ είχε άπερολ πιο κάτω από 5 ευρώ. Παντού είναι με 5 ευρώ άπερολ. Γιατί θέλεις να πεις άπερολ τώρα? Τι γίνεται στο Θεό. Ναι. Αυτό θέλω να δείξεις λίγο. Είναι καφές. Καλά, το καταπίνεις σαν νερό. Ψάει. Νερό είναι. Και σοκολάτα νομίζω. Έλα, ναι. Παιδιά, αφού δεν ξέρουν να κάνουν κρύα πράγματα οι άνθρωποι. Ωραία. Παιδιά, βρισκόμαστε στο Πάνθεον. Παρακαλώ. Λοιπόν, λίγα λόγια για το Πάνθεον, για να ξέρετε κι εσείς που βλέπετε το βίντεο. Είναι ναός αφιερωμένος σε όλους τους θεούς, εξού και το όνομά του, και έτσι οι Ρωμαίοι το κράτησαν. Και fun fact, λεγόταν Πάνθεον και όχι Πάνθεον. Απλά το άλλαξαν οι Ρωμαίοι. Χτίστηκε... Τι συμβαίνει? Χτίστηκε το 27 π.Χ. από τον Αγρίππα και νομίζω αυτός έχτισε και την Αγία Σοφία, αν δεν κάνω λάθος. Τέλος πάντων, αυτό δεν το ξέρω. Ο θόλος του είναι ένας από τους μεγαλύτερους στον κόσμο, χωρίς οπλισμένο σκυρόδερμα, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Και στην κορυφή υπάρχει το άνοιγμα που αφήνει φως να μπαίνει μέσα και η βροχή. Από τον 7ο αιώνα έγινε χριστιανική εκκλησία και ονομάστηκε Σάντα Μαρία Αντ Μάρτυρες, και αυτός είναι ο λόγος που διατηρήθηκε τόσο καλά. Ξανά, γιατί θα σκαγα αν δεν το τρώγαμε εγώ με την Φένια. Και πήραμε ένα... Κοιτάξτε λίγο, που πάρετε λίγο. Ναι. Ο Στάθης φύγε. Θες να δοκιμάσεις? Μετά. Όχι τώρα. Τώρα δεν θα δοκιμάσει. Τώρα που δεν έχει... Κρυστάλλινο ολύμπιο θεϊκό νερό. Πόσο έδωσες? 13 ευρώ. Αλλά... Ωραίο είναι. Μια χαρά ποσότητα. Σαν τις θείες μου. Καλό είναι αυτό. Πάντα κάτι να παρομοιάζει όμως έτσι. Είμαστε έτοιμοι. Γεια σας. Ονομάζομαι Στάθης. Για το σκοτεινό Στάτος. Λοιπόν, είμαστε, από πίσω μου είναι η Ναβώνα, το Συντριβάνι. Λοιπόν, τι είναι? Είμαστε στην πιάτσα Ναβώνα. Είναι από τις πιο διάσημες πλατείες στη Ρώμη. Θυμίζεται για τον Μπαρί, για την... Δεν μπορώ. Θυμίζεται για την μπαρόκ αρχιτεκτονική και τα συντριβάνια της, όπως βλέπουμε πίσω. Τώρα από την ιστορία του. Χτίστηκε πάνω στα ερείπια του αρχαίου σταδίου του Δομηθιανού, τον 1ο αιώνα. Το σχέδιο της πλατείας, μακρό στενοβάλ, ακολουθεί το παλιό στάδιο που γινόντουσαν οι αγώνες. Και το όνομα Ναβώνα προέρχεται από την αρχαία λέξη η ναγκώνα, που σημαίνει αγώνες. Αυτά από μένα. Φάγαμε. Και τώρα που πάμε? Με νευρίασες τώρα, όχι. Πού πάμε? Καινούριο βγάλω. Πού πάμε? Κολοσσέ. Για να το δούμε. Μπράβο. Ξενέρ. Και επειδή πολύ πιθανό να μην το ξαναδούμε, πάρτε και μία πόζα από μένα. Είναι με πανέμορφα. το Κολοσσέο μαζί. Επίσης, και Σίδουλα. φωτογραφίες περιμένετε γιατί είναι top. Είναι πίσω κάμερα. Μπροστά και Πες.
Κουρασμένη, άπλητη, ταλαιπωρημένη, παρόλα αυτά χαρούμενη γιατί βρήκα ένα γαμάτο σουβενιράδικο με ένα γλυκύτατο άνθρωπο. Η Κέλλη είπε ότι μου άρεσε. Τέλος. Μα συμφώνησε! Άλλος. Εγώ κοιμάμαι. Ο Γιωργάκης. Λοιπόν, δεν έχουμε ξεκινήσει καν το vlog και είναι 12 η ώρα. Δεν έχουμε ξεκινήσει καν από το σπίτι. Καλημέρα! Τέλος. Τι τέλος? Για την κυρία αυτό είναι τέλος. Ναι, όχι, τέλος όντως, γιατί 2 η ώρα πρέπει να είμαστε στο Βατικανό και θέλουμε πιο πριν να είμαστε στο Βατικανό. 2 η ώρα θέλουμε να είμαστε στο Βατικανό. Μια ώρα πιο πριν θέλαμε να είμαστε στο Βατικανό και δεν είμαστε. Μαντέψτε γιατί. Γιατί εδώ πέρα η κοπέλα εδώ πέρα με το πουκάμισο δεν μπορεί. Τέλος πάντων, αρχίσαμε και να ξυπνήσουμε. Όλα λάθος σήμερα. Αλλά εντάξει, πιστεύω από εδώ και πέρα, αφού βγήκαμε από το σπίτι, θα πάνε όλα κατευθείαν. Όταν λένε ότι από το πρωί φαίνεται η μέρα, πήγαμε, κατεβήκαμε από το λεωφορείο που έπρεπε να κατέβουμε για να πάρουμε συγκεκριμένη στάση και μαντέψτε. Στάσεις πριν δεν έμειναν μέσα, δεν κατέβηκαν ποτέ και τώρα αφήσαμε αυτούς τους δύο, για να καταλάβετε, να πάρουν τα δικά τους εκεί πέρα, επειδή στρίβει, επειδή εμείς πρέπει θέλουμε να πάμε θεία, αυτό στρίβει το λεωφορείο που έκατσαν μέσα, να πάρουν λεωφορεία που τους λέει το GPS και να βρεθούμε πόλη Βατικανού. Αυτοί οι δύο, ξαναλέω, αν βρεθούμε στην πόλη Βατικανού κάποια στιγμή θα σας ενημερώσω. Στο Βατικανό και, ναι, και 3 σημαντικά εξαθέτα που υπάρχουν εδώ πέρα είναι η Βασιλική του Αγίου Πέτρου, μία από τις μεγαλύτερες εκκλησίες του κόσμου, η Καπέλα Σιξτίνα, διάσημη για τις στιχογραφίες του Μιχαήλ Άγγελος, Μικελάντζελο, και τα μουσεία του Βατικανού, τεράστια συλλογή τέχνης. Σας τα έδειξα τώρα, σας τα είχα δείξει, θα τα δείξω εκείνη την ώρα στο vlog. Λοιπόν, η περιοχή ήταν σημαντική ήδη από την αρχαιότητα, αλλά έγινε κέντρο του χριστιανισμού μετά το μαρτύριο του Απόστολος Πέτρος. Θεωρείται ότι είναι θαμμένος εκεί. Τον 4ο αιώνα, ο Κωνσταντίνος ο Α έκτισε την πρώτη βασιλική του Αγίου Πέτρου. Το Βατικανό έγινε ανεξάρτητο κράτος το 1929 με τη συμφωνία των Συμφωνίες του Λατερανού μεταξύ της Ιταλίας και της Αγίας Ένδρας. Και αρχηγός του κράτους είναι ο Πάπας. Σήμερα ο Πάπας Φραγκίσκος. Πέθανε. Πέθανε. Αυτά. Είναι λες και είμαστε Βαρκελόνη εντωμεταξύ. Πείτε τίποτα στο vlog ρε παιδιά. Στάθη, εσύ που γκρίνιες στο Θέλω βεγάνο. να πάω να κοιμηθώ, μπορώ. Στάθη. Πού πάμε τώρα? Δεν έχει ιδέα το Κάστρο. παιδί. Δεν έχει ιδέα καν που είμαστε στο ταξίδι το παιδί, οριακά. Αν έρθετε ποτέ στη Ρώμη, να πάρετε πιστάτσι. Έγινα χάλια. Τέλεια. Αποκλείεται όντως. Αποκλείεται όντως. Πάτσες κατά... Έχω. Η τύχη μου να φύγει.
Ωραία, έχει πολλά πράσινα εδώ πάρκα. Θέλετε να... Πράσινα πάρκα. Θέλετε να πάμε σε ένα σκουπίσιο? Πάτσα κι εγώ! Από εδώ έχουμε το Castel Sant'Angelo. Λίγες πληροφορίες. Χτίστηκε τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν ως μαυσολείο του αυτοκράτορα Χάντριαν. Αργότερα έγινε φρούριο, παπικό, καταφύγιο και φυλακή. Πήρε το όνομά του από τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, που σύμφωνα με θρύλο εμφανίστηκε στην κορυφή. Σήμερα είναι μουσείο με ωραία θέα στη Ρώμη. Με ωραία θέα στη Ρώμη, όπως βλέπουμε εδώ. Είναι παράλληλα του ποταμού Τίβερη. Και αυτό είναι μια πολύ γνωστή γέφυρα και έχουμε μια πολύ γνωστή γέφυρα όλο αυτό, το Ponte Sant'Angelo, που περπατάμε τώρα. Ευχαριστώ. A few moments later. Πάμε Τρεστέβερε, δεν σας ενημέρωσα ποτέ. Η κατάσταση είναι... Πού είναι? Τραγική. Γιατί έχουμε χάσει 4 λεωφορεία, άλλο ένα, τα πάντα. Δεν μας θέλει καθόλου. Αλλά όχι, θα πάμε. Βέβαια είναι 11 η ώρα. Εκεί πέρα όλα κλείνουν 2. Αλλά εντάξει, μωρέ, να πάμε μια βολτίτσα. Πιστεύετε θα σωθούμε? Ξέρω. Θάνατος. Θεέ μου. Το έχω αποφασίσει εδώ και τώρα, η παρέα αυτή είναι ακατάλληλη σε... Ρε, από πού να το πιάσω? Πάμε Φοντάνα τη Τρέβη, γιατί ήταν πιο κοντά από εκεί που σταματήσαμε στη στάση. Και να τη δούμε βράδυ που θέλαμε. Αύριο κανονικά θα κάνουμε το προγραμματάκι μας λίγο πιο νωρίς από ό,τι υπολογίζαμε, για να πάμε Τραστέβερε το βράδυ. Και από εκεί κατευθείαν να πάμε στο αεροδρόμιο, γιατί πετάμε 6 ώρα το πρωί. Ισχύει αυτό που λέει. Ναι, και είναι πανέμορφο εδώ. Καθίστε. Κοιτάξτε τι όμορφα που είναι. Πρώτα απ' όλα, αυτό είναι πιο όμορφο και αυτό είναι πιο όμορφο. Ναι, δείξτε την πλούση. Πάμε Φοντάνα. Έλα, τέλος. Το τραγουδάμε από τις 10 η ώρα το πρωί. Πάτε να ακολουθήσετε το Όλης στο TikTok. Ό,τι καλύτερο υπάρχει στο ελληνικό TikTok. Παρακαλώ. Φαίνια. Δεν είμαι καλά, παιδιά. Δεν είναι καλά, της λείπει η Ελλάδα. Ο κόσμος. Ο κόσμος, γενικά. Ήρθαμε και παίζει να είναι το καλύτερο πράγμα που έχω δει μέχρι στιγμή στη Ρώμη. Και Εντάξει, όχι το παιδιά, καλύτερο, αλλά ναι. το Είναι καλύτερο. σοκαριστικό, είναι Όχι, το σοκαριστικό. καλύτερο. Και δεν έχει καμία σχέση με τις φωτογραφίες που βλέπουμε στο Instagram και αυτά. Είναι απίστευτο. Καθίστε. Ορίστε είπαμε. Νομίζω ορίστε, έτσι. Και πάρα πολύ κόσμο. Και είναι που πιο αργά δεν θα έχει τόσο. Αλλά εντάξει, θα πάμε να πάρουμε κάτι να φάμε και θα έρθουμε εδώ να το απολαύσουμε, γιατί πραγματικά δεν μπορεί να το... Δεν ξέρω, θέλει πολύ επεξεργασία το μάτι για να καταλάβει τι βλέπει. Και επειδή είμαστε και πολύ large, γιατί εμείς έχουμε τα λεφτά, δεν τα τσιγκουνευόμαστε, εντάξει. Επειδή είμαστε ξένοι υπόλοιποι, δεν έχουμε λεφτά. Μάλιστα, εν τω μεταξύ φαίνεσαι κούκλα. Λοιπόν, Είσαι κούκλα. στο μάτι. Παρακαλώ. Έξτρα προσοχή, Ναι. ποιότητα Μάλιστα. και κυρίως στο σωστό σέρβις. Ναι. Στην προτείνω να επιφύλετε να έρθετε ότι θα έρθετε. Τέλος. Τέλος, έτσι. Ρε αλήθεια, δεν αντέχω. Λοιπόν, είμαστε στο Φοντάνα τη Τρέβη, Φοντάνα, εγώ. Και θα κάνω μια ευχή, μπας και πάει καλά. Θα σας πω την ευχή, γιατί και να μην την πεις πάλι δεν πάει. Όχι, δεν θα την πεις. Δεν θα την πεις. Θα την πω. Εύχομαι. Φέτος, 4 ώρες στα κοντά. Τέλος πάντων.
Έλα, λέγε. Λοιπόν, θα κάνω μία ευχή τώρα. Θα πετάξω και ένα κέρμα. Αντιγράφει τώρα. 27. Φύγε ρε, φύγε. 27. Κάνε ευχή. Μην την πεις. Αλλά λέμε για το καλό. Σκάστε. Πιστεύω σε σένα, αλήθεια. Έλα, το έκανε. Κάντε ευχή. Με την ησυχία σας. Μπήκε μέσα αυτό. Μπήκε. Μπήκε. Εντάξει. Κάνατε. Ωραία. Άδειο. Τέλος. Καράτια πάνω γυαλίζουν. Νιώθω παραπέντε τη σκηνή στο λεωφορείο με την Τάλια πάνω στην ορκομοσία και να είμαι η Τάλια και να λέω σε ποια στάση είναι ωραία. Μπουρ. Τι μπουρ. Ρε, η κατάσταση της φύγει. Καλημέρα. Το μαλλί μου. Τελευταία μέρα σήμερα, γιατί 6 ώρα το πρωί παίρνουμε αεροπλάνο να φύγουμε. Και ναι, πάλι ξεκινάμε 12 η ώρα, ενώ πρέπει τεθώς, αλλά νομίζω θα φυγεί. Νομίζω θα φυγεί. Αυτό. Καθίσαμε παρά τις αντιρρήσεις της Κέλλης, μας έβρισε λίγο. Καθίσαμε να φάμε πίτσα και μακαρόνια κοντά στα Spanish Steps και μετά θα πάμε να το δούμε κιόλας γιατί δεν τα είδαμε ακόμα. Θα πάρουμε και τυραμισού. Ναι, θα πάρουμε και τυραμισού. Δεν θες. Θέλω. Ωραία, τότε μη μιλάς. Και αυτά. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ. Όλο το προσωπικό ξέρει ελληνικά. Εγώ μόλις άκουσα καλημέρα, καλησπέρα. Καλημέρα, καλησπέρα, εγώ τρυσιό. Έπαθα σοκ. Σε αυτό το μαγαζί μας βάτσαν λίγο παραπάνω και μας κέρδισαν λεμοντσέλο. Ή μόνο το κάνω σε όλους, δεν ξέρω. Αλλά ναι. Και πίτσα καρδιά. Και πίτσα καρδιά. Είμαστε ιδιαίτεροι πελάτες. Καλησπέρα! Λοιπόν, βρισκόμαστε στα Spanish Steps, τα οποία βρίσκονται ανάμεσα στην πλατεία Πιάτσα τη Σπάνια και στην εκκλησία Τρινίτα Ντέι Μόντι. Έχουν 135 σκαλοπάτια και σχεδιάστηκαν από τον αρχιτέκτονα Φρανσέσκο Τεσάνκτης μεταξύ 1723 και 1725. Η ιδέα γενικότερα ήταν να συνδεθεί η Ισπανική πρεσβεία με τη Γαλλική Εκκλησία στην κορυφή και το έργο αντικατοπτρίζει τη συνεργασία αλλά και τον ανταγωνισμό μεταξύ Γαλλίας και Ισπανίας εκείνη την εποχή. Αυτό! Έλα, τα λέγαμε. Σπυριδούλα, θες να πας πουθενά σε αυτά, λίγο να πάρεις μια τσάντα? Δεν θέλω μόνο τσάντα, θέλω κι άλλα. Α, καλά, η κοπέλα είναι τελούλου. Λέει ότι την κοροϊδεύω και ότι την κάνω bullying σε όλο το δεξιό. Μπαίνουμε. Λοιπόν, σας έδειξα τίποτα γιατί ο πνευματικός μου χώρος είναι πλήρης, οπότε τώρα πηγάζουμε από τη Σπυριδούλα. Σας άρεσε περισσότερο στη Ρώμη, στη Ρώμη? Πώς θα θέλω να την κάνω ψηφίσουμε. Ναι, λίγο ναι. Περίμενε. Σκάφη, μιλάς. Ο Γιωργάκης. Τι
μου άρεσε περισσότερο. Ναι. Όλα ήταν πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ φαντασμαγορικά. Ποιο αξιοθέατο σου άρεσε πάρα πολύ? Δεν θυμάμαι τα ονόματα. Μ' άρεσε, ένα που μου άρεσε κάτι άλλο. Ποιο? Κόλλησα μισό. Πόμο! Το Φοντάνα τη Τρέβη μ' άρεσε πάρα πολύ. Βασικά δεν μ' άρεσε, πολύ ωραίο ήταν σαν αξιοθέατο. Ήταν πάρα πολύ μεγάλο γιατί τι φωτογραφίες ήταν μικρό, ήταν τεράστιο. Ισχύει αυτό. Ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Αλλά το κολός ήταν πολύ ωραίο. Μ' άρεσε πάρα πολύ εκείνο που είναι δικό μου, πάμε και καθίσαμε και μας το άγωσε ο κόλος. Αυτό, Τελαπάτρια, πάρα πολύ ωραίο, τεράστιο. Ντε πατρέ. Μετά το πάρκο, το Κάστελ. Καστελάντζελο. Το Καστελάντζελο ήταν πολύ ωραίο. Τεράστιο κι αυτό. Όλα τα τεράστια βλέπω σαν. Ναι, πολύ όμορφο ήταν. Δεν έχω μικρόφωνο. Μικρόφωνο. Τι μικρόφωνο, μωρέ, δες και μικρόφωνο. Μπαμ. Θες να ξαναπάς. Τίποτα. Α, καλά. Εντάξει, έλα. Πάμε, φαίνεσαι. Ερχόμουν εδώ πέρα. Τραστέβερε. Οκ. Μ' άρεσε πάρα πολύ το Κολοσσέο. Ναι, Μ' άρεσε πάρα πολύ και το καφέ των Αγγέλων. ναι. Και μ' άρεσε και πάρα πολύ η Βίλα Μπορκέζε. Ισχύει. Είναι και ωραία. Είναι γλυκό. Αυτό που πήγαμε σήμερα. Δεν αντέχω. Δεν είναι ότι δεν μου άρεσε, απλά το περίμενα πιο wow, επειδή έχει πολύ μεγάλο hype, το Φοντάνα την Τρέβη. Εγώ θα έλεγα ήταν ok, λίγο mid το Φοντάνα την Τρέβη για μένα. Οκ. Τέλεια! Μ' άρεσε πάρα πολύ η Φοντάνα. Γιατί αυτό που είπε και ο Στάθης, δηλαδή ότι φαίνεται πάρα πολύ μικρή, ενώ είναι τεράστια. Απλά αντέγραψε ότι είπαμε εμείς μικρή. Όχι. Μ' άρεσε πάρα πολύ το Πάνθεον που έχει πάνω το αρνί. Μ' άρεσε το Πάνθεον. Πάρα πολύ. Απ' έξω και το Κολοσσέο, έπαθα έρωτα με το Κολοσσέο. Έχω έρωτα μαζί σου μεγάλο. Αργέσαι. Αυτά. Με κάνεις σου. Δεν κάνω. Τζο μου κάνει. Ωραία, μην με κάνεις. Λοιπόν. Το έβαλα! Δεν θα έβαλα! Ένα Τραστέβερ, full φοιτητικά, θα ερχόμουν άνετα κάθε βράδυ. Τι κάνεις κοπέλα? Δύο. Θα βγάλω στο δεύτερο. 2. Φοντάνα τη Τρέβη, έπαθα breathtaking. Breathtaking. Βίλα Μπορκέζε, γιατί σε κάθε γωνιά ήταν πανέμορφα. Θα μπορούσα. Αυτό που πήγαμε σήμερα. Αυτό που θες να πας με το βιβλιαράκι σου να κάτσεις σαν την κυριούλα στο κρασίδι. Ωραία. Θέλει πολύ περπάτημα, αλλά μου άρεσαν πάρα πολύ ότι έμπαινε σε στενάκια συνέχεια, ότι ήταν πανέμορφα. Ποιο λες τώρα, για ποιο λες Για τώρα? τα στενάκια. Και τα σοκάκια όλα αυτά, ήταν πάρα πολύ όμορφα. Αυτά. Ναι. Γεια. Φτάσαμε στο τέλος αυτού του ταξιδιού και αυτού του vlog. Μάλιστα. Συμφωνεί και το ερωτήριο. Η κατάσταση είναι καλέμα από ό,τι βλέπουμε. Τα πράγματα κύλησαν πολύ καλά γιατί φοβόμασταν πώς θα έρθουμε εδώ, αλλά μια χαρά όλα. Λίγο και η τύχη μας βοήθησε. Ισχύει αυτό. Ισχύει πάρα πολύ αυτό. Και γλιτώσαμε και πολλά χρήματα να πούμε. Ναι, και γλιτώσαμε και πολλά χρήματα και γενικά μας βγήκε πολύ καλά. Αυτά. Τσάο. Buenas noches. Και Ναι. si ti amo moltissimo. Τέλος. Τα λέμε σε άλλο ένα βίντεο.